Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε πάλι για θησαυρούς, για ιστορίες, για κρυμμένες λύρες. Θα μπερδέψουμε τα πάντα αυτό που μπερδεύει το Χρυσοθύρα. Το Χρυσοθύρα τον μπερδεύει πάντα αυτό που ψάχνει εκεί έξω. Θα σας πω γιατί τον μπερδεύει. Έτσι μπερδεύομαι κι εγώ. Θα είμαι όμως πολύ ειλικρινής για να μπορέσω να σας δείξω κάτι σήμερα στον πίνακα. Πάμε λίγο να δείτε τι γίνεται εκεί έξω όταν πάμε να ψάξουμε. Φίλοι μου, όταν πάμε να ψάξουμε εκεί, συνήθως είμαστε μια ομάδα που έχει ραβδοσκόπους, έχει μηχανήματα, έχει ιστορίες, έχει ψεύτες και έχει αληθινούς. Όμως να είστε σίγουροι, όλοι πάμε για ένα στόχο, να βρούμε το θησαυρό. Μέσα από αυτό το στόχο που πάμε να βρούμε το θησαυρό, γεννιέται και η μουρμούρα. Πώς ξεκινάει η μουρμούρα και μπαίνει μέσα στην οικογένεια των Χρυσοθύρων. Ο κάθε ένας από αυτούς που είναι τοξικός, μόλις βγάλουμε μερικά κουτιά με τα μηχανήματα, βγάλουμε ένα κουτί που είναι ένας δενεκές. Θα βγάλουμε μια κατσαρόλα. Θα βγάλουμε ένα κουτάλι. Θα βγάλουμε μια σάπια λαμαρίνα. Μια σφαίρα. 2 σφαίρες. Τι θέλω να πω. Όταν δεν βρίσκει χρυσό, αρχίζει η μουρμούρα και μεγαλώνει μέσα στην παρέα. Εγώ το λέω μουρμούρα για να το καταλάβετε, η γκρίνια και η μουρμούρα είναι το ίδιο πράγμα. Απλώς αν μπορείτε να τα σατηρήσετε εκεί τη στιγμή, τον ξεπερνάτε αυτόν τον τοξικό και πηγαίνετε στον άλλον. Όταν όμως και ο άλλος έχει τα ίδια δηλητήρια μέσα του, μπορούν να σας κάνει όλη την παρέα χάλια. Και υπάρχει η γκρίνια γιατί δεν βρήκαμε χρυσό. Όταν ξεκινάει η παρέα, να ξέρετε ένα πράγμα. Πάμε να ζήσουμε την εμπειρία, την περιπέτεια και το άγνωστο. Γιατί όλη αυτή η παρέα, σκέφτομαι ότι όλοι αυτοί θέλουν να βρουν χρυσό. Να σας δείξω όμως τι γίνεται. Πρώτο βήμα. Το πρώτο βήμα που θα κάνετε εσείς είναι πόσα άτομα είμαστε και πόσα μοιράδια θα βγουν. Προχθές πήρανε κάποιοι να σκάψει ένας Αλβανός. Και είπανε θα πάρουμε εμείς το 30%, ήταν 3 άτομα. 30%, 30% και 10% στον Αλβανό. Λάθος σκεπτικό. Πρέπει να βγαίνουν σωστά τα μοιράδια στα 4. Γιατί ο Αλβανός όπως σκάβει, γιατί θέλανε ένα γερό. Αφού είναι ο Αλβανός γερός, θα τους χώσει αυτούς εκεί μέσα. Καταλάβατε, γιατί οι Αλβανοί είναι εργατικοί και δουλεύουν. Όταν θα πάρετε άτομο, τουλάχιστον να κάνετε δίκαια μοιρασιά, γιατί να μην το ρίξετε. Γιατί το ρίχνετε, να ξέρετε, θα σας ρίξει και αυτός. Με το ίδιο σκεπτικό που το ρίξατε εσείς, να δώσετε 10% και είναι αληθινή ιστορία. Με το είπε ένας καλός άνθρωπος από την Αρδαία. 3 άτομα, δηλαδή θα βρούνε μια κάσα λίρες, δεν σε λέω 2 και 10, και θα πάρουν όλοι το 30% μοιρασιά. Γιατί είναι απλά χωριάτικα μαθηματικά, για να γίνει 100%. Πες ότι έγινε 100%. Τι σε πειράζει να το δώσεις, να το κάνατε 4 μοιράδια και παίρνατε όλοι 25, 5% θα χάσετε. Αυτό είναι ένα λάθος, γιατί είστε αχόρταγοι. Και όταν θα βγουν τα λεφτά, δεν θα πάρετε τίποτα. Θα πάρει όλα αυτός που θα έπαιρνε το 10%, γιατί θέλατε να το ρίξετε εσείς οι 3. 3 ολόκληροι λεβέντες πήγατε να ρίξετε αυτό να δω. Αυτός να σκάψει, αυτός. Αυτό μην το κάνετε, να μοιράζετε σωστά την πίτα στο τραπέζι. Όταν τη μοιράζετε λάθος, είναι μεγάλο πρόβλημα. Όποιος είναι δίκαιος άνθρωπος στη ζωή του κερδίζει. Αυτός που είναι ρίχτης, γυρνάει η ζωή. Θα σκέφτεσαι θετικά, όχι αρνητικά. Όταν αυτοί σκεφτήκαν αρνητικά να ρίξουν την τιμή. Δηλαδή, έχει ένας πατέρας 4 παιδιά και τα 3 αδέλφια έχουν σκεφτεί να πάρουν το 30% και να ρίξουν το 10%. Εκείνος που θα πάρει 10% θα έχει αποτέλεσμα, ξέρεις γιατί. Γιατί εκείνος δεν πήγε να τους ρίξει και αυτά που πήρανε είναι άχρηστα. Τώρα μιλάω πολύ σοφά, αυτοί που είναι πιο μεγάλη σε ηλικία, που είναι κοντά στη δικιά μου ηλικία και έχουν ακόμα οι μεγαλύτεροι που έχουν βιώσει, δεν είναι πάντα το χρήμα το πιο όμορφο πράγμα στη ζωή μας. Υπάρχουν αξίες ανθρώπων, υπάρχει δικαιοσύνη και υπάρχει να λες αυτός είναι ντόπρος και θα κάνω παρέα με αυτόν. Γιατί να κάνω παρέα, γιατί δεν έχει μέσα του την πονηριά. Όλοι είμαστε πονηροί. Όλοι λέμε ψέματα. Αναγκαζόμαστε. Και εγώ όταν αναγκαστώ, όταν ζοριστώ, το ψέμα είναι η άμυνά μου. Τι θα πω, άμα σκοτώσω έναν άνθρωπο, θα βγω έξω να πω το σκότωσα. Θα κοιτάξω να καλυφθώ με έναν τρόπο.
Ξέρετε, ο άνθρωπος δεν είναι χαζός. Δουλεύει με τη λογική και με το μυαλό. Και ο καθένας προστατεύει τον εαυτό του. Ο καθένας που πονάει, ο πόνος είναι δικός του. Αυτός το διαχειρίζεται και τον κάνει βιώσιμο. Ένας που τρώει, τρώει για τον εαυτό του. Δεν τρώει για το δικό σου το στομάχι. Φάει το δικό του να το γεμίσει και κοιτάει τον άλλον τι τρώει, γιατί το μάτι του είναι πεινασμένο. Και δεν λέει, δόξα τω Θεώ, θα φάω αυτό. Αυτά τα λεφτά έχω αυτό. Όπως πηγαίνουν στη Μύκονο διακοπές τώρα. 2 γκαρσόνες από τη Βέρεια ή από τη Λάρισα ή από την Έδασα ή από τη Θεσσαλονίκη, να μην παρεξηγήσουμε καμιά πόλη. Αυτές οι γκαρσόνες είναι παντού. Δουλεύοντας 25-30 ευρώ, θέλουν να κάνουν τη ζωή που κάνει μία που είναι ζάπλουτη, έχει χρήματα, ξαπλώστρα έχει 80 ευρώ. Πού πας καλέ, πού πας εσύ βρε κακομοίρα, να γνωρίσεις τον άλλον, ο άλλος αδειάζει τη σαμπάνια, κάνει 20.000 ευρώ, την αδειάζει κάτω. Εσύ δεν μπορεί να πιεις 2 ποτά. Πού πας βρε καημένο κοριτσάκι. Αυτοί που έρχονται οι Σκοπιανοί στην Κατερίνη, που είναι όμορφοι, λεβέντες, γιατί εκεί φτάνουν τα λεφτά τους εκεί. Μην ανοίγετε τα χέρια σας κάτι που δεν μπορείτε να το κάνετε. Παίρνετε όλοι ένα κινητό, τι είναι αυτή η κατάντια. Και εγώ μιλάω με την κόρη μου και δεν μπορώ να συνοηθώ γιατί έχει το κινητό και όλη μέρα. Μπαμπά με ενοχλείς, μπαμπά με ενοχλείς. Ρε άστο το άτιμο, θα χαζέψει όλη η κοινωνία. Με αυτό το κινητό θα έχουμε βρει μπελά όλοι. Όλα τα σπίτια θα βρουν μπελά. Δεν θα μπορούν να επικοινωνήσουν με τα παιδιά τους, να μιλήσουν με τα παιδιά τους. Γιατί αυτή η τεχνολογία μπήκε στη ζωή τους και τους κέρδισε. Είναι πιο αγαπητοί, έχουν ενημέρωση. Ό,τι θέλουν να βρουν το βρίσκουν σε αυτό. Το είδαν σαν παιχνίδι και το μάθαν να το παίζουν καλά. Εμείς ζοριζόμαστε να δούμε πώς λειτουργεί ένα κινητό. Αυτά, προτού να τα μιλήσει, έχουν μιλήσει με το κινητό. Γιατί δεν έχουν προβλήματα πώς θα πληρώσει το ρεύμα ένα παιδάκι 13 χρονών, πώς θα πάει η θέρμαση στο σπίτι, πώς είναι να πληρώσει το ενίκιο, τα έχει κανονίσει όλος ο μπαμπάς. Να σας πω και ένα ανέκδοτο, εδώ θα γελάσετε κιόλας, γιατί ταιριάζει σε αυτή την περίπτωση και επειδή σε όλα τα βιντεάκια μου θέλουν να έχουν σάτυρα, η ίδια ζωή έχει σάτυρα και η καθημερινότητά μας. Αυτά όλα τα παιδιά, είτε είναι αγόρια είτε είναι κορίτσια με τα κινητά. Σήμερα είναι το δικό μου το παιδί, πιστεύω είναι όλα τα παιδιά έτσι, γιατί και το δικό μου το παιδί είναι από τα παιδιά που είναι και λογικό και καλό και όλοι τα βλέπουν τα παιδιά τους για καλά και έτσι. Το κινητό δεν είναι καλό. Το κινητό πρέπει να είναι η δουλειά που έκανε ένα τηλέφωνο. Αυτή τη στιγμή δεν κάνει τη δουλειά ενός τηλεφώνου. Γι' αυτό μπλέξαμε. Να το δείτε λίγο πιο μακριά και έξυπνα. Θα σας το πω λίγο πιο ξεκάθαρα γιατί εσείς δεν το έχετε καταλάβει. Αυτές οι εταιρείες που μας κατασκευάσαν αυτά τα κινητά οδηγούν τα παιδιά μας σε εξαφάνιση, με πολλά προβλήματα μετά από 20 χρόνια γεροί είμαστε να τα δούμε. Εμάς τους ίδιους έχουν καταστρέψει. Αυτά τα παιδάκια που είναι πιο ευάλωτα θα πάθουν μεγαλύτερες ζημίες. Είναι ένα μυστικό που δεν το ξέρει το κάθε νοικοκυριό και ο κάθε έξυπνος άνθρωπος. Τα κινητά αυτά υπνοτίζουν τα παιδιά μας, μπορούν να μπουν παντού, να σαφάρουν, να παίξουν και θα οδηγηθούμε όλοι αυτοί σε όλο τον παγκόσμιο κύκλο σε διάφορες παγίδες. Αυτές οι παγίδες δεν μπορούν να τις διαχειριστούν όχι μόνο τα παιδιά και οι γονείς και κανένας. Μάρτυρας ο Θεός, μακάρι να πέσω έξω εγώ, να έχω πει αυτό το μεγάλο ψέμα και αυτή η μεγάλη τρέλα. Μπορεί ξαφνικά να δούμε στο μέλλον 2 φεγγάρια. Ξυπνήσουμε ένα πρωί και να δούμε πάνω 2 φεγγάρια. Ο άλλος μου λέει μην παραξενευτείς, μπορεί να δεις και 2 και 3 ήλιους. Η ζωή που έρχεται και η τρέλα που έχει ο κόσμος στο μυαλό του μπορεί να γίνει στην πραγματικότητα. Γιατί όχι να είναι όπως είναι αυτός ο ήλιος, θα είναι πιο χαμηλά ή ένα φεγγάρι, μου έλεγε πρωτού 20 χρόνια ένας, μπορεί μια μέρα να δούμε 2 φεγγάρια. Το λέω γιατί, λέει, εγώ είδα μια φορά ένα φεγγάρι και ξανά το ίδιο φεγγάρι. Ξανά θα δεις το ίδιο φεγγάρι, μου στάνε άλλη μέρα το λέω. Την ίδια μέρα, την ίδια ώρα και ταυτόχρονα, άμα δούμε 2 φεγγάρια, κάτι έχει αλλάξει, κάποιος έχει επηρεάσει, έστω και εκεί. Κάποιος έχει εκπαίδει. Καταλάβατε πώς είναι. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για τα κινητά, γιατί έχουν βασανίσει τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας και όλους. Και όλους, και εμάς τους ίδιους. Γιατί αυτό το τηλέφωνο πρέπει να ξαναγίνει τηλέφωνο. Αν θέλουμε να ζήσουμε ήρεμα και να μην προχωράει στο δρόμο ο άλλος και να ανοίγει ένα κινητό και να σκοντάφτει και να κάθεσε σε ένα τραπέζι, να σαφάρει ο άλλος, να μην μπορεί να μιλήσει, πλέον δεν είναι τα παιδιά κοινωνικά. Γίνανε κάτι άλλα παιδιά, τα οποία πώς ήταν παλιά τα ηλεκτρονικά, από όταν είχαν έρθει και βάζαμε τα 10 και τα 20 και παίζαμε το φιδάκι, το ποπάι μου, σκήνο ήταν για 1 ώρα. Σαν χαζά πηγαίναμε. Τι θέλω να πω με αυτό. Εμείς δεν πρέπει και δεν μπορείς να τους τα πάρεις τα κινητά από τα παιδιά σου.
Το ένα παιδί μαλώνει με το άλλο. Αυτός που έχει 2 παιδιά, 3 του καταλαβαίνει. Να γίνει μια επανάσταση παγκοσμίως, να απαγορευτούν τα κινητά να υπάρχουν σε παιδιά, τα οποία δεν μπορούν να τα διαχειριστούν. Όχι τι θα δούνε κάτι και θα κάνουν. Είναι η ζωή τους, είναι μέσα και έχουν παιχνίδια, έχουν τους φίλους τους, έχουν φωτογραφίες, έχουν το Instagram, το YouTube, τα πάντα. Σαφάρουν τώρα το TikTok, πώς τα λένε αυτά και εκείνα και εδώ και εκείνα και εκείνα. Τρελάθηκε ο κόσμος, ρε παιδιά. Τρελάθηκε. Αφού κάθομαι σε μια καφετέρια και δεν μπορώ να μιλήσω με τον διπλανό μου. Τον μιλάω και εκείνος κουνάει το κεφάλι και δεν με μιλάει. Εκεί. Μετά όλα, έλα εδώ, έλα εκεί. Και εντάξει, μα δεν έχουν περισσότερο σημασία γιατί είναι και γνωστό όνομα και ξέρω πιο πολλά πράγματα και με σέβονται λίγο. Όμως βλέπω άλλους να υποφέρουν πολύ. Γιατί εγώ μιλάω, κλέβω τη συζήτηση, αφού αρχίνησα να μου κλέβει το τηλέφωνο και τη φωνή μου. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Και εγώ αυτά τα βιντεάκια που τα κάνω με ένα κινητό. Φανταστείτε τι δύναμη έχει. Τι τέρας είναι αυτό. Και κάθε μέρα και κάθε χρόνο βγάζουν καλύτερο. Πιο μεγάλο, πιο καλό, εκείνο. Και αυτό και τόσο γίγα και εκείνο. Και μέσα αυτό και εκείνο και εκείνο. Φανταστείτε τι μπορούν να κάνουν. Θα τρελάνουν τα παιδιά. Τρελάνανε εμάς, δεν τρελάνουν και τα παιδιά. Τέλος πάντων, πάμε στην ουσία μας. Να σας πω το ανέκδοτο. Το ανέκδοτο αυτό είναι ωραίο. Ο άνθρωπος ζει σαν άνθρωπος, ξέρετε πώς. Ως τα 30 χρόνια ζει σαν άνθρωπος. Μετά από τα 30 ως τα 55 ζεις σαν γάιδαρος. Ή ως τα 60. Και μετά από τα 60 ως τα 90 ζεις σαν σκύλος. Θα σου το κάνω πιο όμορφο και πιο ρομαντικό. Λέει ο άλλος, καλά, διαμαρτυρήθηκαν τα 3 ζώα. Φωνάζουν τον κύριο, κατεβαίνει ο κύριος. Λέει, τι έγινε, λέει, εδώ πέρα τι θέλετε εσείς. Πάει πρώτα ο γάιδαρος. Λέει ο γάιδαρος, Θεέ μου, ζω πολλά χρόνια, με ταλαιπωρούν οι άνθρωποι, με φορτώνουνε, με βαράνε, με βάζουν στο μαντρί. Όλη μέρα πάλι, την άλλη μέρα πάλι με φορτώνουν, πάλι κουβαλάω ξύλα, κουβαλάω τρόφιμα, κουβαλάω εκείνα. Τι θέλεις. Δεν θέλω να ζω, λέει, πολλά χρόνια, 60 χρόνια. Πόσα θέλεις να ζεις. 30. Εντάξει. 30 θα ζεις. Μετά πάει ο σκύλος, λέει ο σκύλος, γιατί να ζω εγώ πολλά χρόνια, να κάνω σκυλίσια ζωή, να με πετάνε κόκαλα, γούστα από εδώ, γούστα από εκεί, φύγε από εδώ, έκανες μια ζημία, φύγε από εκεί το σκυλί, κάτσε καλά, όλο με μαλώνουνε, όλοι με φέρονται άσχημα. Δεν θέλω άλλο. Τι θέλεις να ζεις. Και εγώ, λέει, 30 χρόνια. Πάει και ο άνθρωπος τρίτος, τι λέει, εσύ τι θέλεις. Πάει ο άνθρωπος, λέει, Θεέ μου, λέει, εγώ, λέει, θέλω να ζω πολλά χρόνια. Μα το λες, ζεις έως τα 30, ζεις σαν άνθρωπος. Τι τα θέλεις τα πολλά τα χρόνια, να ζεις σαν άνθρωπος, να περνάς ωραία. Όχι, Θεέ μου, εγώ θέλω να ζω πολλά χρόνια. Λέει, θα σου δώσω τα χρόνια, λέει, του γάιδαρου. Πόσα χρόνια είναι, 30. Κλείνει η συμφωνία. Μετά του λέει, άλλα χρόνια έχει να μου δώσει. Λέει, έχω και του σκύλου. Λέει, θα σας δώσω, λέει, και του σκύλου. Λέει, πόσα χρόνια είναι και του σκύλου, άλλα 30. Θα ζω 90. Δώστα μου. Οπότε φορτώθηκε πολλά χρόνια ο άνθρωπος και ζει ως τα 30 σαν άνθρωπος, από τα 30 ως τα 60 ζει σαν γάιδαρος και από τα 60 ως τα 90 σαν σκύλος. Πάω να σου το κάνω λίγο έτσι, να φύγει σάτυρα και να έρθει πιο καλά στα αυτιά σας. Ως τα 30 ζει σαν άνθρωπος, φυσιολογικά, κάνει ό,τι θέλει, περνάει καλά με τους φίλους του, άλλοι ασχολούνται με αυτόν, άλλοι το φροντίζουν, είναι δυνατός, χαρακτήρας, τα πάντα. Μετά από τα 30 φορτώνεται μια γυναίκα, παιδιά, προβλήματα, αυτό, εκείνο δεν το φροντίζουν άλλο. Ως τα 60. Μετά από τα 60, αφού ήρθαν οι νύφες, ήρθαν άλλοι στο σπίτι, αυτός ο άνθρωπος που ήταν άνθρωπος γίνεται ένας κακομοίρης γεροντάκος, κατουράει πάνω του γιατί έχει προστάτη, γιατί μυρίζει, δεν κάνει κάθε μέρα μπάνιο, γιατί του πέσανε λίγα δόντια, γιατί είναι ταλαιπωρημένος και κουρασμένος, γιατί έχει μεγαλώσει τόσες γενιές και αν πεθάνει στα 70 μεγάλος, ήταν σαν σκύλος και ήταν μεγάλος. Δεν το δίνουν σημασία. Καταλάβατε πώς είναι η ζωή, φίλοι μου. Γι' αυτό κοιτάτε να ζείτε σαν άνθρωποι, όλες τις ηλικίες να τις σέβεστε, να μην φέρεστε τους ανθρώπους που είναι 70-80 χρονών σαν σκυλιά, γιατί πολλοί το έχετε κάνει, να τους φέρεστε σαν ανθρώποι, γιατί αυτοί δώσαν τη ζωή τους για εσάς. Αυτοί που πάνε κάθε μέρα να βρουν το μεροκάμα τους αυτή τη ζούγκλα, γιατί ταΐζουν άλλους δύο, να τους σέβεστε και να τους αγαπάτε. Έτσι είναι αυτό το βίντεο μου, θα έχει σάτυρα, θα έχει ειλικρίνεια και θα έχει πάντα εξυπνάδες και θα έχει πολύ ωραία πράγματα από τον Πολατίδη. Από το μόνο κανάλι που θα δείτε
σάτυρα και αλήθεια, θα είναι το δικό μου. Θα έρθω με ένα άλλο καλό βίντεο, φίλοι μου, και στην Αμερική και στη Γερμανία που με γράφετε και στην όμορφη την Κύπρο και από παντού που μας βλέπετε, ακόμα και από τη Σουηδία. Θα έρθω με καλύτερα βίντεο. Με ζητάτε να σας κάνω κάθε μέρα βίντεο. Τα κάνω μέσα από την ψυχή μου. Δεν ξέρω αν σας αρέσουν. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω κάθε μέρα. Να έχουμε πάνω απ' όλα υγεία, καλές έρευνες για όλους τους χρυσοδύρες και για όλο τον κόσμο. Πολύ χαρά και γέλιο. Το έχουμε ανάγκη.